Ένας αληθινά εξαιρετικός τρόπος για να συνδεθούν με τα παιδιά οι γονείς αλλά και επαγγελματίες οι οποίοι εργάζονται με παιδικούς πληθυσμούς είναι τα επιτραπέζια παιχνίδια. Τα επιτραπέζια, επειδή έχουν κανόνες και είναι πολύ δομημένα, μας επιτρέπουν όχι μόνο να διασκεδάσουμε και να απολαύσουμε τη στιγμή, όχι μόνο να συνδεθούμε ως παρέα, ως οικογένεια, ως τάξη, αλλά κυρίως με τον πιο διασκεδαστικό και ωφέλιμο τρόπο μας εκπαιδεύουν για αυτά που αντιμετωπίζουμε και στη ζωή μεγαλώνοντας. Σήμερα διαλέξαμε 5 συν 1 υπέροχα επιτραπέζια από την πολύ μεγάλη συλλογή επιτραπέζιων παιχνιδιών της AES και σας τα προτείνουμε. Κρυμμένα αντικείμενα, γρήγορος συντονισμός χεριού-ματιού, επανάληψη της αλφαβήτου και οξυμένη παρατηρητικότητα. Θέλεις πραγματικά να έχεις το στόμα ανοιχτό από τα γέλια? Αυτό είναι το ιδανικό παιχνίδι, γιατί πρέπει να περιγράψεις κάτι με τρόπο που ούτε εσύ ο ίδιος καταλαβαίνεις τι λες και οι άλλοι πρέπει να το μαντέψουν. Στο κεφάλι το έχω. Πώς είναι δυνατόν οι άλλοι να βλέπουν κάτι που σε αφορά και να μην το βλέπεις εσύ? Αυτός που θα το καταφέρει να το βρει θα κερδίσει. Κερδίστε χάνοντας. Ενώ κανονικά όλοι μας στη ζωή μαθαίνουμε ότι κερδίζουμε κερδίζοντας, σε αυτό το παιχνίδι αυτός που θα χάσει τα πιο πολλά χρήματα πιο γρήγορα κερδίζει. Στρατηγική σκέψη, επίλυση προβλημάτων, μαθηματικός νους, όλα αυτά για να λύσουμε τα μυστήρια στο Πεκίνο. Hotel. Από ένα τέτοιο παιχνίδι μπορούν να ξεκινήσουν οι μελλοντικοί επιχειρηματίες στον χώρο του τουρισμού και όχι μόνο. Χτίζουμε ξενοδοχεία, αναπτύσσουμε τον τουρισμό, βλέπουμε πώς είναι οι επιχειρήσεις.